θα φέρει θάλασσα πουλιά κι άστρα χρυσά το αγέρι να σου χαϊδεύουν τα μαλλιά, να σου φιλούν το χέρι. Είναι η μυρωδιά της σελίδας 7, η αναγνωστική λέσχη της βιβλιοθήκης του πρώτου Γενικού Λυκείου Ελευσίνας. Ποτέ στη λογοτεχνία κανένα άλλο πλάσμα δεν μίλησε τόσο ομά, άκαμπτα, βάναυσα. Ο νεαρός πριγκίπας στην Δανία Σάμλετ. Των ηθοποιών για την εμφάνιση ενός φαντάσματος που μοιάζει με τον νεκρό βασιλιά. Είσαι τιμία. Κύριε. Είσαι όμορφη. Κύριέ μου. Φύγε, φτάνει. Και η ιδέα μονάχα με τρελαίνει. Με τρελαίνει. Αχ, δεν μπορώ να προσευχηθώ. Τώρα, αφύλακτον παραδομένο στην προσευχή, τώρα θα το σκοτώσω. Ψόφα λοιπόν, ψόφα. Ελπίζω να αλλάξουν. Πρέπει να κάνουμε υπομονή. Κι ούτε συναισθανόταν το τέλος που ερχόταν. Το κρασί είχε δηλητήριο. Ο βασιλιάς τα έκανε όλα. Πεθαίνω. Καληνύχτα, γλυκέ πρίγκιπα.